Και γένετο δε 5 ημέρες εκείνες εξήλθε δόγμα παρακέστερος Αυγούστου απογράφεστε πάσαν την οικουμένη. Ανέβηδε και Ιωσήφ από της Γαλιλαίας εκ πόλεως Ναζαρέτ στην Ιουδαία εις πόλην Δαβίδ απογράψαστε εις Μαριάμ με θυστερμένη αυτό γυναική όσοι εγγύο. Γένετο δε εν το είναι αυτούς εκεί εμπλήστησαν ημέρε εκείνα αυτήν και τον ιόν αυτής των πρωτότοκων και εσπαργάνωσεν αυτόν και ανέκρινεν αυτόν εν του πάτου και ότι ούκ είναι αυτής τόπος εν το καταλήμμα. Είναι που παίρνεις τα παιδιά, έλα πάρε και τούτο, μικρό μικρό σου το φέρα, μεγάλο φέρε μου το, μεγάλο σαν ψηλό βουνό, ίσιο σαν κυπαρίσι, οι κλόνοι του να φτάνουνε σαν Ανατολή και Δύση. Κοιμήσου και παραγγείλα στην πόλη τα πρικιά σου, στη Βενετιά τα ρούχα σου και τα χρυσαφικά σου. Νάνι, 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 το μωράκι μου να κάνει. Και το παιδί μεγάλωσε. Το μικρό αγόρι γίγια, το μικρό κορίτσι γίνεται κόρη. Είναι η κόρη που αγάπησε το νιό, το όμορφο παλικάρι. Και με καμάρι θα το πει στη μάνα της για πρώτα. Να ακούσει τέλει τη σκέψη της, να αφουγκραστεί τα μύχια της καρδιάς της. Έλα μανούλα μου γλυκιά, και δώσ' μου τα στολίδια, τα άσπρα, τα μεταξωτά, με τα χρυσά κεντήρια. Και να, η ευχή της μάνας, της γυναίκας που εμπιστεύεται, που είναι τόσο ίδια με αυτήν, αλλά και τόσο διαφορετική. Με τα χαρά σου, κόρη, χρυσή και χαϊδεμένη, του χρόνου με τον άντρα σου να πας και παντρεμένη. Τα στρατά
και πάει